Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε στο κανάλι για ακόμη μια φορά. Το iOS 17.2 μόλις κυκλοφόρησε, κάποιοι ίσως να το έχετε ήδη καταστήσει, αλλά πάμε μαζί να δούμε και τις σημαντικότερες αλλαγές που έχει φέρει η Apple και να δούμε αν αξίζει να το εγκαταστήσετε. Λοιπόν, αυτό που θα παρατηρήσει κανείς με το που θα κάνει την εγκατάσταση του νέου λογισμικού είναι ότι η Apple μας έχει μια νέα εφαρμογή την οποία την ονομάζει Journal. Το Journal είναι μια εφαρμογή στην ουσία σαν προσωπικό ημερολόγιο να το σκεφτεί κανείς, όπου μπορείς να καταγράφεις την καθημερινότητά σου, τις σκέψεις σου, τις δραστηριότητες σου, οτιδήποτε θες εσύ. Και πάμε και να το δούμε. Αν λοιπόν πατήσετε το Syn, αν το θέλετε, μπορεί και το ίδιο το κινητό να σας δώσει κάποιες ιδέες βάσει των πρόσφατων φωτογραφιών σας, είτε την τοποθεσία σας, είτε τη γυμναστική κάνετε, είτε τη μουσική ακούτε. Εννοείται ότι αν θέλετε μπορείτε να το απενεργοποιήσετε αυτό και ότι όλα αυτά μένουν στη συσκευή και δεν πάνε στο cloud, δηλαδή οι σκέψεις σας παραμένουν προσωπικές και ιδιωτικές. Επίσης σου δίνει τη δυνατότητα να φιλτράρεις αυτά που έχεις γράψει πατώντας τις τρεις παυλίτσες πάνω δεξιά στο ημερολόγιο και να ψάξεις συγκεκριμένα κάτι που έχεις γράψει. Στην ουσία, κατά τη γνώμη μου, η εφαρμογή είναι κάτι σαν σημειώσεις, αλλά πιο ιδιαίτερο, πιο οργανωμένο διαφορετικά, έτσι ώστε να εξυπηρετήσει την έννοια του ημερολόγιου. Λοιπόν, τώρα μπαίνοντας στις ρυθμίσεις του κινητού, θα δείτε ότι υπάρχει και η νέα επιλογή που αφορά το Journal. Μπορείς να διαλέξεις να μην σου προτείνει πράγματα το κινητό από μόνο του. Επίσης, μπορείς να επιλέξεις να το κλειδώσεις είτε με κωδικό είτε με Face ID όπως βλέπετε. Και μπορείς να βάλεις και να σου υπενθυμίσει το κινητό μια συγκεκριμένη ώρα μέσα στην ημέρα για να καταγράψεις τις σκέψεις σου. Μπορείς επίσης να επιλέξεις αν οι φωτογραφίες που θα βγάζεις από το Journal θα αποθηκεύονται στο Camera Roll. Προφανώς αν θες να μένουν τελείως ιδιωτικά τα πράγματα δεν θα πηγαίνει στο Camera Roll, για να μην ρισκάρεις να βλέπει κανένας κάτι που δεν θες, κάτι τελείως προσωπικό. Και αν δεν θες ακόμα και η ίδια η Apple να βλέπει καθόλου τα αρχεία σου, στην ουσία δεν τα βλέπει, κάποιος αλγόριθμος τα επεξεργάζεται, αλλά ακόμα αν δεν θες να στέλνονται πράγματα στην Apple για να σου κάνει προτάσεις, μπορείς να πας στο Privacy, Journaling Suggestions και απλά να τα κάνεις όλα turn off ή να επιλέξεις να κάνεις turn off κάποια πράγματα. Όπως βλέπετε υπάρχουν αρκετές επιλογές. Και επίσης μπορείς να διαλέξεις αν θα αποθηκεύεται στο cloud ή όχι. Άλλη αλλαγή, μικρή, λίγο αστεία να το πει κανένας, είναι ότι μπορείς επιτέλους μετά από τόσα χρόνια να αλλάξεις τους default ήχους των ειδοποιήσεων που κάνουν οι τρίτες εφαρμογές. Είναι κάτι τρομερά απλό, ψιλοασήμαντο, ίσως για κάποιους να έχει σημασία. Τόσα χρόνια δεν γινότανε και πλέον γίνεται. Είναι έτσι μια μικρή πινελιά που βάζει η Apple και επίσης μπορείς να αλλάξεις και το μοτίβο των haptic, δηλαδή των δονήσεων που κάνει το κινητό. Επίσης τώρα όσο αφορά το βίντεο, για όσους σκέφτονται μελλοντικά να αγοράσουν ένα Apple Vision Pro ή πιστεύουν ότι κάποια στιγμή μπορεί να βρεθεί κάποιος με ένα Apple Vision Pro ή θέλουν να το κρατήσουν τελείως για μελλοντικά, πηγαίνοντας στην επιλογή του βίντεο, στην κάμερά τους, βλέπετε έχει ένα πραγματάκι, ένα εικονίδιο σαν μασκούλα, αν το πατήσετε, αυτό σου βγάζει special video. Το special video δεν έχει κάποια διαφορά αν το δεις στο κινητό με ένα οποιοδήποτε βίντεο, αλλά αν το βάλεις να το δεις στο Apple Vision Pro, θα είναι σαν να ξαναζείς τη στιγμή, κάπως έτσι το διαφημίζει η Apple. Και εννοείται και αυτό μπορείς να μπεις στις ρυθμίσεις της κάμερας, πατάς στο format και το απενεργοποιείς αν δεν θες να στο εμφανίζει καθόλου. Σε πιο σημαντικές αλλαγές, πολλοί είχαν παραπονηθεί και εγώ το είχα παρατηρήσει ότι σε κάποια κοντινά αντικείμενα λίγο δυσκολευόταν το iPhone να εστιάσει ή αργούσε να εστιάσει. Πλέον η Apple λέει ότι το έχει λύσει αυτό το πρόβλημα και όπως βλέπετε ότι η εστίαση όντως είναι αρκετά πιο γρήγορη αυτή τη στιγμή. Όσο αφορά τώρα το Action Button, έχουμε μια νέα επιλογή. Στην ουσία, βασικά το Action Button μπορούσες να κάνεις ό,τι θες, αφού σου είχε να βάλεις και shortcuts. Αυτό που έκανε τώρα η Apple είναι ότι σου είχε βάλει και την επιλογή να κάνεις live μετάφραση. Οι επιλογές είναι βέβαια λίγο περιορισμένες, δηλαδή δεν υπάρχουν ελληνικά. Έχει όλες τις πιο συνηθισμένες γλώσσες που μιλούνται πιο πολύ στον κόσμο, δηλαδή κινέζικα, ισπανικά, αγγλικά, γερμανικά, έχει μέχρι και τουρκικά. Αλλά αυτό, αν κάποιος από εσάς γνωρίζει καλά αγγλικά, μπορεί αυτό να το βοηθήσει πάρα πολύ αν βρίσκετε διακοπές σε ένα περιβάλλον που μιλάνε συνέχεια μια ξένη γλώσσα. Μπορεί να έχει αυτή την εφαρμογή, πατάς κατευθείαν το κινητό σου, πατάς το κουμπάκι και live ξεκινάει να σου κάνει τη μετάφραση. Σε άλλες μικρές αλλαγές, με το iOS 17 υπήρχε η επιλογή κάποιος να μπορεί να φέρει έτσι κοντά τα κινητά μεταξύ τους και να μεταφερθεί από τον έναν στον άλλον αυτόματα η επαφή
Πλέον μπορείς το ίδιο να το κάνεις με boarding passes, με εισιτήρια για συγκοινωνία, με εισιτήρια για κινηματογράφο, γενικά οτιδήποτε υποστηρίζεται σαν εισιτήριο ή boarding pass, το οποίο μπορείς να το περάσεις στο wallet σου. Και όσο αφορά επίσης και τα emoji, τα emoji βασικά, για να το πω όπως το λέει και η Apple, μπορείς να αλλάξεις και το σώμα σου, δηλαδή βλέπετε έχει επιλογές να αλλάξεις το τύπο του σώματος, δηλαδή να αλλάξεις το στήθος, τους ώμους, τα χέρια, τέτοια πράγματα, να το κάνεις λίγο πιο personalized. Όσο αφορά τώρα τα μηνύματα, εκτός βέβαια ότι μπορούσες και από πριν να αποθηκεύεις στο iCloud, τώρα σου δίνεται και η επιλογή να δεις πόσο καιρό θα κρατάει το cloud τα μηνύματα και πόσα μηνύματα έχεις. Αυτό μπορεί να φαίνεται λίγο ασήμαντο, αλλά πολλές φορές έχουμε τόσα πολλά μηνύματα που δεν το συνειδητοποιούμε και μπορεί να φτάσει σε ένα σημείο και να πεις εντάξει, φτάνει, τα διαγράφω. Οπότε και αυτό είναι κάτι να το ξέρει που σου ενδιαφέρει λίγο και πόσο storage έχει το κινητό του. Επίσης, όσο αφορά τη φόρτιση, για τα iPhone 13, 14 και 15 θα έχουμε την υποστήριξη του Qi 2 πρωτοκόλλου. Αυτό στην ουσία, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι ένα πρωτοκόλλο το οποίο υποστηρίζει πιο αποδοτική ασύρματη φόρτιση, οπότε θα έχεις και πιο γρήγορη φόρτιση και λιγότερες απώλειες κατά τη φόρτιση. Στην ουσία δεν είναι ασύρματη φόρτιση με 15W. Τέλος, τώρα έχουν γενικά βελτιωθεί διάφορα bugs, όπως κάποιες συσκευές υπήρχαν αναφορές ότι δεν μπορούσαν να συνδεθούν στο hotspot του iPhone. Γενικότερα εγώ το έχω εγκαταστήσει από χθες στο iPhone μου. Δεν έχω δει κάποιο πρόβλημα, η απόδοση του κινητού είναι μια χαρά, δεν έχω δει κάποια αλλαγή. Και το σημαντικότερο που προβληματίζει τους περισσότερους πριν από μια αναβάθμιση, και εγώ το φοβάμαι, είναι μην γίνει κάποιο πρόβλημα με την μπαταρία. Έχει συμβεί πάρα πολλές φορές με αναβαθμίσεις των iPhone. Εγώ δεν έχω δει κάποιο πρόβλημα μέχρι στιγμής. Το κινητό πάει μια χαρά. Οπότε όσοι αναρωτιέστε αν να κάνετε το update ή να μην το κάνετε, σίγουρα κάντε το. Δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα ούτε σε απόδοση ούτε στην μπαταρία σας. Αντιθέτως θα έχετε βελτιώσει σε bugs και κάποια νέα features στο κινητό σας. Οπότε αυτά από μένα. Αν σας άρεσε αυτό που είδατε και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι, ξέρετε να κάνετε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.